Η εθνική πόλο έγραψε ιστορία. Η ΕΡΤ όμως ήταν εκεί. 12 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος, ο Στέλιος Αργυρόπουλος στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Η Ελλάδα νικά την Ουγγαρία στον τελικό με 15-14. Και η εθνική πόλο ανδρών κατακτά το πρώτο παγκόσμιο τρόπαιο της ιστορίας της. Μόνο που τη στιγμή που οι παίχτες έγραφαν ιστορία στην άλλη άκρη του κόσμου, δεν υπήρχε ούτε ένας δημοσιογράφος της ελληνικής δημόσιας τηλεόρασης σε αυτό το σημείο για να τους περιμένει. Και κάπως έτσι ο θρίαμβος της εθνικής μετατράπηκε μέσα σε λίγες ώρες σε οργή για την ΕΡΤ. Καλώς ήρθες στο Podium Talks. Εδώ δεν μένουμε μόνο στο viral παράπονο. Ψάχνουμε ποιο κομμάτι είναι αλήθεια και ποιο παραμορφώθηκε στα social media. Στις 26 Ιουλίου λοιπόν του 2026 στο Σίδνεϊ η ομάδα του Θοδωρή Βλάχου αντιμετώπισε την πανίσχυρη Ουγγαρία στο τελικό του World Cup. Η Ελλάδα προηγήθηκε και το μεγαλύτερο μέρος του αγώνα, άντεξε στην επιστροφή των Ούγγρων στο 14-14 και με τον γκολ του αρχηγού της 12 δευτερόλεπτα πριν από τη λήξη έφτασε στο επιβλητικό 15-14. Ήταν το πρώτο παγκόσμιο χρυσό της εθνικής ανδρών σε μεγάλη διοργάνωση. Η ΕΡΤ είχε τα αποκλειστικά δικαιώματα και μετέδωσε ζωντανά τους αγώνες Ελλάδας και το μεγάλο τελικό σε ελεύθερη μετάδοση. Άρα, ο ισχυρισμός που κυκλοφόρησε σε ορισμένα memes ότι η δημόσια τηλεόραση δεν έδειξε καν τους αγώνες δεν είναι αληθινός. Το πραγματικό παράπονο ήταν διαφορετικό. Η περιγραφή έγινε εξ αποστάσεως, από στούντιο στην Αθήνα. Καλά άκουσες, πάνω στη διεθνή τηλεοπτική εικόνα. Δεν υπήρχε απεσταλμένος της ΕΡΤ στο κολυμβητήριο του Σίδνεϊ. Όταν η Ελλάδα λοιπόν σήκωσε το τρόπαιο, δεν υπήρχε ελληνικό μικρόφωνο στη μεικτή ζώνη για να καταγράψει άμεσα τις πρώτες αντιδράσεις των μεικτών και του προπονητή. Και εκεί ακριβώς ξέσπασε η σύγκριση. Αρκετοί χρήστες στα social media αναρωτήθηκαν γιατί η δημόσια τηλεόραση μπορεί να οργανώνει πολυπληθείς αποστολές για διοργανώσεις όπως η Eurovision, το Mundial, ακόμη και χωρίς ελληνική συμμετοχή, αλλά δεν έστειλε ούτε έναν δημοσιογράφο για μια εθνική που εδώ και χρόνια φέρνει μετάλλια. Από την άλλη, η αποστολή στην Αυστραλία έχει μεγάλο κόστος και κανείς δεν μπορούσε να γνωρίζει με βεβαιότητα ότι η Ελλάδα θα έφτανε μέχρι το χρυσό. Μόνο που εδώ βρίσκεται και η αντίθετη άποψη. Η δημοσιογραφική κάλυψη δεν οργανώνεται μόνο αφού ξέρεις το αποτέλεσμα. Οργανώνεται επειδή θεωρείς ότι ένα γεγονός αξίζει να καταγραφεί από κοντά. Άρα η ΕΡΤ δεν εξαφάνισε την επιτυχία. Τη μετέδωσε κανονικά. Αλλά όταν μία από τις σταθερά πιο επιτυχημένες εθνικές ομάδες της χώρας έγραψε την κορυφαία σελίδα της ιστορίας της, η δημόσια τηλεόραση είχε το σήμα. Δεν είχε όμως άνθρωπο εκεί. Και ίσως αυτή να είναι η ουσία της κριτικής. Άλλο να δείχνεις ένα ιστορικό γεγονός και άλλο να είσαι πραγματικά παρόν όταν όντως συμβαίνει εκείνη τη στιγμή. Αυτό ήταν λοιπόν το Podium Talks, η οπτική των γεγονότων πίσω από τις κάμερες. Και εσύ, τι πιστεύεις, ήταν λογική η ΕΡΤ να κάνει οικονομία ή η δημοσιογραφική υποτίμηση μιας εθνικής που είχε ήδη αποδείξει ότι άξιζε μεγαλύτερη κάλυψη? Γράψτε τη δική σου οπτική στα σχόλια και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.